Παιδιά, βλέπουμε live τσουνάμι εδώ. Μαλάκα. Τσουνάμι, παιδιά, τσουνάμι. Παιδιά, γρήγορα. Τώρα είναι πάνω το σκαλιά της τράπεζας, εδώ γίνεται πουτάνα. Δεν κάνω πλάκα. Πω, έλειωσε, τραχτούμε ρε. Ένα έγκλημα αυτό που έγινε. Παιδιά, τσουνάμι, πραγματικά αυτό το πράγμα δεν είναι. Δεν έχει ξαναγίνει. Πω, αν είναι δυνατόν. Τσουνάμι, πραγματικά τι άλλο θα ζήσουμε εδώ πέρα. Τι άλλο θα ζήσουμε. Αν είναι ναι. Μάνα, πατέρας, ξέρεις μαζί, τη Φωτεινή. Πραγματικά. Πώς πω να πάρω το παλιό. Τώρα γιατί, τι έγινε τώρα. Τσουνάμι. Ο Γιάννης είναι Θα κατέβει. Θα κατέβει. Ο Γιάννης είναι στο πράγμα, ένα θέμα. Εγώ αυτή τη στιγμή είμαι πάνω στα σκαλιά του. Ναι, είμαι στο τράπεζα πάνω στα σκαλιά και στο θάλασσα. Είναι στη τράπεζα, Λοιπόν, τι να κάνουμε, γιατί θάλασσα. εμείς είμαστε μέσα στο αυτοκίνητο, είμαστε πάνω στο... Πω, Και έπρεπε βράχια.